όνομα. Ο κ. Κατσαβίδης θέλει να μιλήσει. Και για να το κλείνουμε, εγώ έβαλα ζήτημα ότι στο site γράφει σωματείο εργαζομένων. Δεν γράφει. Δεν αλλάζω αυτό που λέω. Όχι. Όχι. Εγώ τοποθετήθηκα ότι στο site, το οποίο ζει και την ίδια μέρα μαζί με την υποτίθεται αναφορά στο εμπιστευτικό πρωτόκολλο, υπογράφει σωματείο εργαζομένων. Δεν υπογράφει πλειοψηφία. Το site είναι αναρτημένο το δελτίο τύπου του σωματείου. Ο κ. Κατσαβίδης. Θα παίζουμε με τις λέξεις τώρα, εδώ πέρα 2 ώρες. Ο κ. Κατσαβίδης. Νομίζω πως έγινε μια ευκαιρία να συζητηθεί το ζήτημα από πολλές πλευρές, αλλά θεωρώ, αγαπητέ Πάνο, ότι η εισήγηση έτσι όπως ήρθε, οι εισηγήσεις πρέπει να έχουν αρχή, μέση και τέλος. Και δεν έχει. Το ότι βοήθησε να γίνει μια συζήτηση εδώ, βοήθησε να γίνει, αλλά δεν βλέπω να υπάρχει λύση. Ο Παπανδρέου είπε ότι, ο Ανδρέας, όχι ο Γιώργος, ότι είναι 3 τα βάθρα της δημοκρατίας τότε, το 80. Ο συνδικαλισμός, η αυτοδιοίκηση και το κοινοβούλιο. Σήμερα και τα 3 αυτά βάθρα, αν τα θεωρήσουμε βάθρα, είναι σε παράλυση, είναι σε υπονόμευση και δεν είναι ερήμην των ανθρώπων που υπηρετούν αυτά τα βάθρα. Το ότι ο θεσμός του συνδικαλισμού δικαιούται να διεκδικεί για τους εργαζόμενους καλές συνθήκες εργασίας και καλύτερες απολαβές, νομίζω πως είναι αναφέροντο δικαίωμα. Το ότι η Δημοτική Αρχή εκπροσωπεί τους εργαζόμενους και δεν είναι ένας εργοδότης που κοιτάει να κερδίσει από την υπεραξία των εργαζόμενων, και αυτό είναι καθαρό. Η υπεραξία παρέχεται στους πολίτες και στους κατοίκους αυτής της πόλης, γιατί είναι και άνθρωποι που δεν είναι και δημότες μας και πληρώνουν και αυτοί ανταποδοτικά τέλη σε ό,τι αφορά την καθαριότητα. Επομένως, η ευθύνη, το πώς διοικείται ένας φορέας, ανήκει στη διοίκηση. Η συνδιοίκηση που αναφέρει και σήμερα ο Δήμαρχος, την ανέφερε και το 2011 στην αρχή. Και δεν θα το επιτρέψουμε αυτό, είπε, να συνδιοικήσουμε. Έχω τις ανακοινώσεις μπροστά. Στο κομπιούτερ τις έχω. Και την ανακοίνωση που έβγαλε τότε ο κύριος Τζοπάνογλου και την ανακοίνωση που έβγαλε ο Δήμαρχος και τις ανακοινώσεις των σωματείων και την ανακοίνωση που είχα βγάλει εγώ το Πάσχα του 2011 ως παράταξη. Οι ευθύνες δεν διαχέονται, δεν κάνουμε συμψήφισμούς. Εδώ όλη η συζήτηση που γίνεται και από εσάς, κυρία Μανούρη, και από τον Δήμαρχο είναι στη λογική των συμψηφισμών. Αφήστε, δεν σας διέκοψα καθόλου. Εγώ, όπως παρακολουθείτε, με πολύ προσοχή, με πολύ σεβασμό, ακούω όλες τις απόψεις. Και δεν εκρήγνουμε. Η Δημοτική Αρχή, κατά τις συνθήκες που υπάρχουν σήμερα και έχουν διαμορφωθεί, που είναι πιο σκληρές για όλους μας, ήταν και μια ευκαιρία να συνεργαστεί πολύ καλά με το Σωματείο για να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα για τον κόσμο που βρίσκεται σε πολύ άσχημη κατάσταση. Εσείς προσεγγίζετε το ζήτημα, και η Δημοτική Αρχή και εσείς, και το προσεγγίσατε σήμερα στη βάση του ότι η καθαριότητα ήταν καλή και δεν έπρεπε να γίνουν αλλαγές των προσώπων. Και συγκρίνεται τότε με τώρα, και η Δημοτική Αρχή συγκρίνει εμάς με τον Πειραιά ή με το Ηράκλειο. Δεν συγκρίνει με τη Γερμανία, με τις πόλεις της Γερμανίας, πώς είναι η καθαριότητα. Δεν κάνουν τέτοιες συγκρίσεις. Εγώ κάνω τέτοιες συγκρίσεις. Τι γίνεται στη Γερμανία, τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται στη Γαλλία, τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται σε άλλες χώρες, στην Αυστρία, τι γίνεται εδώ. Εγώ έτσι τα κρίνω τα πράγματα. Ο Δήμαρχος, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, είναι ο εργοδότης. Και ή δεν τον συμβουλέψανε, ή δεν ξέρει και ως παλιός αριστερός, κακός,
ότι δεν μπορεί να ζητάει πρακτικό από το σωματείο και μπαίνει στα εσωτερικά του σωματείου. Αν ήθελε να πάρει τέτοια στοιχεία, η άλλη παράταξη που είναι εκεί και τοποθετείται έτσι όπως το τοποθετείτε σήμερα και εγώ βγάζω τα συμπεράσματά μου, μπορούσε να ζητήσει πρακτικό. Νόμιμο δικαίωμα έχει η άλλη παράταξη, το κάθε μέλος, είναι εσωτερικό θέμα του σωματείου, να πάρουν αυτή τα έγγραφα αυτά. Τον παγιδεύσανε, δεν ξέρει, τσαμπουκάς, όπως θέλετε εξηγήστε το. Τώρα θα θυμώσει ο Δήμαρχος, αλλά εγώ θα το πω. Η επιλογή που έκανε με τον κύριο Καρβουνιάρη, που εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα και έχω καλές σχέσεις, και ο ίδιος έχουν ένα κοινό σημείο. Μια κοινή ιδιότητα. Και οι δυο είναι υβριστές. Εμένα με αποκάλεσε εδώ μέσα ο Δήμαρχος απατεώνα και αλήτη. Ο Καρβουνιάρης τον έχω ακούσει με τα αυτιά μου μέσα στην αντιδημαρχία που ήμουν το 2003 να βρίζει συνέχεια. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Όποιο επίπεδο και αν έχουν οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα, έχουν την προσωπικότητά τους και δεν μπορούμε να τους προσβάλλουμε. Εμείς που είμαστε πιο μορφωμένοι και είμαστε πιο καλλιεργημένοι, οφείλουμε να πείσουμε. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Συνέχισε. Οφείλουμε να πείσουμε ότι το συμφέρον όλων μας είναι αυτό. Και πρέπει να μπούμε σε αυτήν την ιστορία. Είπα για ψηφισμούς, κυρία Μανούρη, γιατί πάλι ακούστηκαν πόσα ρεπό, πόσες υπερορίες, και όταν μπαίνουν αυτά τα ζητήματα, είμαι από αυτούς που έκαναν καταγγελίες στο παρελθόν. Ασφαλώς οι υπάλληλοι, που είναι δημόσιοι υπάλληλοι, έχουν δώσει όρκο ότι θα τηρούν τους νόμους. Και αν δεν γίνεται κάτι σωστά, ασφαλώς έχουν και τις ευθύνες. Και λυπάμαι δηλαδή που οι ευθύνες μεταφέρονται μόνο, αποποιούνται οι πολιτικές ηγεσίες αυτές τις ευθύνες και μεταφέρονται μόνο στους υπαλλήλους. Αλλά είναι ευκαιρία οι υπάλληλοι να λένε και όχι όταν κάτι ζητείται παράνομα. Δηλαδή, με συγχωρείτε, δεν έχει ευθύνη η Δημοτική Αρχή που τρίτο χρόνο που συμπλήρωσε τώρα περίπου και δεν έχει κάνει οργανισμό? Όταν ο νόμος λέει από την εποχή που αναλαμβάνετε σε 6 μήνες είστε υποχρεωμένοι να φέρετε οργανισμό. Τι θα πάθαινε δηλαδή αν η Δημοτική Αρχή έβαζε αξιοκρατικά όλους αυτούς που είχαν τα προσόντα να είναι στις θέσεις που έπρεπε να είναι? Αν δεν κάναν καλά τη δουλειά τους, θα είχαν τις συνέπειες. Αν κάναν καλά τη δουλειά τους, τι πρόβλημα θα είχε? Και γιατί δεν το έκανε? Και γιατί θα το συζητήσουμε τώρα στο τέλος της θητείας? Και γιατί δεν το συζητήσαμε από την αρχή αυτό το θέμα? Αυτές οι παραλήψεις δίνουν το δικαίωμα να πει ο καθένας ότι είναι παραλήψεις σκοπιμότητας και για ομηρία, που λέει ο Πρόεδρος. Να έχει όμηρους αυτούς τους ανθρώπους γιατί τους δίνει τα επιδόματα αυτά. Και εγώ όταν έγινα αντιδήμαρχος, σε μια πολύ δύσκολη περίοδο, το 2003, που από τα 13 απορριμματοφόρα που είχε τότε ο Δήμος, τα 3 λειτουργούσαν, είχε αφήσει έναν καλό στόλο ο κύριος Μπουρδούκος και δεν τα επισκέβαζε κανένας, είχα πολύ δύσκολη κατάσταση να αντιμετωπίσουμε. Και είχαμε τότε, αν θυμάστε, είχαμε απεργία από το Δεκέμβριο που είχε παραδώσει την εξουσία ο κύριος Περτσεμβλίδης. Δεν ήταν ο κύριος Περτσεμβλίδης, ο κύριος Καφετζής ήταν. Δεν υπήρχε δημοτική αρχή δηλαδή. Κάναν το Δεκέμβριο απεργία οι εργαζόμενοι σε μια δημοτική αρχή που δεν υπήρχε. Σε μια δημοτική αρχή που θα ερχόταν. Κοιτάξτε, έχουν παρεξηγηθεί πολλά πράγματα στη ζωή μας. Έχουν παρεξηγηθεί οι ρόλοι. Και αυτό οφείλουμε όλοι να το διαμορφώσουμε. Όλοι να το περιφρουρήσουμε. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή, όπως και να συμπεριφέρεται ένα συνδικάτο, γιατί τώρα χλευάζεται και όλα και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο συνδικαλιστικό κίνημα, γιατί ακριβώς είναι μια πηγή αντίστασης, και δεν μιλάω για το Δήμο μας, μιλάω γενικά, είναι μια πηγή αντίστασης, χλευάζεται, για να μπορέσουν να περάσουν τα πιο σκληρά μέτρα που επιδιώκει αυτή η κυβέρνηση, η συγκυβέρνηση, κατ' εντολή των ξένων δυνάμεων, της Τρόικας.
Αυτά τα πράγματα δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι να εκφυλίζονται. Πρέπει να πάρουμε θέση. Πρέπει να αποφασίσουμε για κάποια πράγματα. Οι εργαζόμενοι έχουν υποχρεώσεις. Γιατί, αγαπητοί συνάδελφοι, εσείς που δουλεύετε στα συνεργεία, πληρώνεστε από ανθρώπους που πιθανά είναι και άνεργοι που πληρώνουν τα ανταποδοτικά τέλη και δεν έχουν εργασία. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, αυτή είναι μια άμεση φορολογία, τα τέλη, τα ανταποδοτικά, και τα πληρώνουν και αυτοί που δεν είναι δημότες μας, αλλά και οι άλλοι που πληρώνονται από τη φορολογία τη δική μας. Και είναι υποχρεωμένοι να παρέχουν τις υπηρεσίες τους καλύτερες απέναντι στο κοινωνικό σύνολο. Γιατί αυτό κάνουμε σαν δημοτική αρχή. Παρέχουμε υπηρεσίες και κοιτάμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής στην πόλη μας. Αυτός είναι ο στόχος της κάθε δημοτικής αρχής. Και οφείλουμε αυτό να το κάνουμε όλοι μαζί, συντεταγμένα, συνεργαζόμενοι, χωρίς να αφήνουμε περιθώρια να φτάνουμε σε αυτό το σημείο και να αντιδικούμε. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, από τις καταγγελίες που κάνει το Σωματείο, και εγώ ενημερώθηκα από τη συζήτηση, γιατί κάλεσε τις παρατάξεις, εμένα με καλέσαν, φαντάζομαι πως έγινε και με τις άλλες παρατάξεις, είχαμε μια ενημέρωση. Αν προχωρήσουν αυτά τα ζητήματα, δεν θα βγει ωφελημένη ούτε η Δημοτική Αρχή, ούτε οι εργαζόμενοι. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι αυτές οι παραλήψεις που για μένα σκόπιμα έχουν γίνει, δηλαδή που δεν ψηφίστηκε ο Οργανισμός Εσωτερικής Υπηρεσίας, που δεν αξιοποιήθηκαν να μπουν σύμφωνα με τον οργανισμό ή με τον προϋπάρχοντα ή με αυτόν που έπρεπε να ψηφιστεί, δεν μπήκαν στις θέσεις αξιοκρατικά, ανεξάρτητα αν είναι στην πολιτική μας, δική μας πολιτική θέση οι εργαζόμενοι ή δεν είναι, οφείλουν να κάνουν τη δουλειά τους. Και οφείλουμε εμείς σαν Δημοτική Αρχή, όποιος είναι Δημοτική Αρχή, να ασκεί τα καθήκοντά της όπως επιβάλλει ο νόμος και να υπάρχουν οι συνέπειες. Γιατί σε αυτή την περίπτωση δεν μπορεί να σταθεί κανένας συνδικαλιστής, αγαπητέ Τσοπάνογλου, Φλώτη, αν παραβαίνει τους νόμους και κάνεις εσύ καλά τη δουλειά σου. Αν όμως εσύ ως πολιτικός τέλεχος θέλεις να κάνεις τον επιστάτη, αυτό είναι δικό σου πρόβλημα, δεν είναι ο ρόλος σου αυτός. Δεν λέω για τη συγκεκριμένη περίπτωση για σένα, αναφέρω το όνομά σου και εγώ. Αν όταν ήμουν αντιδήμαρχος, για να μην παρεξηγηθώ, έκανα τον επιστάτη, εγώ ποτέ δεν έπιασα έναν εργαζόμενο που τον έβλεπα να κάθεται στο καφενείο να του πω γιατί κάθεσαι στο καφενείο. Έπιανα τον προϊστάμενο του, την ιεραρχία και την έβαζα να δουλέψει. Γιατί είναι πυραμίδα, είμαστε πυραμίδα. Αν δεν δουλέψει όλη η ιεραρχία, η πυραμίδα, και ο καθένας να κάνει τη δουλειά του καλά, δεν θα έχουμε αποτελέσματα. Αυτό δεν γίνεται σήμερα εδώ, δεν γινόταν στο παρελθόν και δυστυχώς την κύρια ευθύνη για αυτή την ιστορία την έχουν οι δήμαρχοι. Γιατί θέλουν αυτοί να υπηρετήσουν τα εντελώς προσωπικά τους συμφέροντα και αλλάζουν τους αντιδημάρχους ανάλογα με το πώς βολεύεται η κατάσταση. Εγώ θεωρώ ότι έγιναν λάθη και πρέπει να διορθωθούν με θεσμικό τρόπο. Τώρα, δικαίωμα του Δημάρχου είναι να τιμωρεί έτσι τους υπαλλήλους, αυτό είναι δικαίωμα, αναφέρετο, αλλά πρέπει να στέκονται αυτά, να στέκονται στην κοινωνία και να μην αμφισβητούνται, ότι σωστά έγιναν. Ή όταν παίρνεις αυτή τη θέση γι' αυτό, πρέπει να, που το παραδέχεται και ο Δημήτρης ο Καρβουνιάρης στην επιστολή του, ότι παραφέρεται, πρέπει και αυτό να το λύσεις. Δεν γίνεται με αυτόν τον τρόπο να διοικείς. Με βρισχές δεν μπορείς να επιβληθείς. Με φωνές δεν μπορείς να επιβληθείς. Όσο και αν φωνάζετε, με φωνάζετε πολλές φορές εδώ μέσα. Εγώ συνεχίζω να μιλάω παρόλο που με φωνάζετε και μου επιτίθεστε. Δεν επιβάλλετε τον τρόπο που θέλετε εσείς να φημώσετε τη φωνή μου. Και δεν μπορείτε να τη φημώσετε. Η δημοκρατία είναι κυρίαρχο, είναι όπλο μεγάλο που πρέπει να το χρησιμοποιούμε για να πείσουμε και να έχουμε αποτελέσματα. Η δημοκρατία που μπορεί κάποιοι να την αμφισβητήσουν όπως είναι σήμερα, βεβαίως και εγώ την αμφισβητώ, αλλά εμείς που πιστεύουμε στους δημοκρατικούς θεσμούς πρέπει να τους κάνουμε κορυφή. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι τα αιτήματα τα περισσότερα του Σωματείου είναι σωστά.
ότι πρέπει δηλαδή να μπει ο οργανισμός να γίνει άμεσα, να μπουν αξιοκρατικά στις θέσεις αυτές. Για το θέμα της ποινής, δικό του θέμα είναι. Εγώ θέλω να το επισημάνω, αλλά επίσης δικό του πρόβλημα είναι του Δημάρχου να βάλει στη διοίκηση ανθρώπους που με επιχειρήματα θα μπορούν να διοικήσουν αποτελεσματικά αυτήν τη δημοτική αρχή. Ο κύριος Τσουκαλάς.